να σας πω τελικά αυτός ο υπέροχος χώρος που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, τον κέρδισε ο Δήμος. Τη λύτωση από την Κόσκορη, να το πω λαϊκά. Λοιπόν, να πούμε τα καλά, τα θετικά βήματα για να δούμε και τι μένει να κάνουμε ακόμα, γιατί μένει να, πριν χαρούμε ολοκληρωτικά, χρειάζεται να γίνουν κάποια πράγματα. Έχουμε τη δέσμευση του Πρωθυπουργού ότι δεν παραχωρείται στο Κινέζο που έρχεται η συγκεκριμένη έκταση. Η λιμενική ζώνη είναι γύρω στα 100 στρέμματα. Είναι αυτό που βλέπετε. Είναι ένας παράδεισος που τις προηγούμενες δεκαετίες ήταν κόλαση για την πόλη και τη ζωή των ανθρώπων. Δεύτερο σημαντικό που πρέπει να ολοκληρωθεί είναι ότι μια τροπολογία που είχε κατατεθεί από τον Παναγιώτη Λαφαζάνη προς τιμήν του συνεχίζει ο Πάνος ο Σκουρλέτης. Και αυτή η τροπολογία κατοχυρώνει 4 βασικά πράγματα που αν γίνουν 3 αλλάζει όλο το τοπίο. Τι κατοχυρώνει? Κατοχυρώνει τη μη βιομηχανική χρήση της περιοχής. Δεν μπορούν δηλαδή να φτιαχτούν εχτρώματα όπως το δηληστήριο που είναι στα 70 μέτρα από το τελευταίο σπίτι της πόλης και λειτουργεί με άδεια από τις 21 Γενάρη. Αυτό είναι σημαντικό, δεν πρέπει να αλλάξει. Το δεύτερο σημαντικό είναι η χρήση γης πια για τη συγκεκριμένη περιοχή που είναι πράσινο, πολιτισμός, αθλητισμός, υγεία, εκπαίδευση που κατοχυρώνουν τους αγώνες δεκαετιών των κατοίκων σε αυτή την κατεύθυνση. Το τρίτο σημαντικό που δεν πρέπει να πειράξει κανείς μέχρι η τροπολογία να γίνει νόμος είναι ο συντελεστής δόμησης, το 0,15 που δίνει τη δυνατότητα να μην φτιαχτεί τσιμέντινο τείχος ανάμεσα στην πόλη και τη θάλασσα. Και το τέταρτο σημαντικό που πρέπει να ολοκληρωθεί είναι η πολυοδομική ευθύνη. Γιατί η μελέτη να ανήκει πού? Στον Δήμο, γιατί είναι κομμάτι αναπόσπαστο της ενότητας που ο Δήμος έχει στην ευθύνη του. Είναι 4 σημαντικά ζητήματα σε αυτή την τροπολογία που πρέπει να γίνουν νόμος του κράτους και αμέσως μετά, χθες δηλαδή, θα πρέπει η λιμενική ζώνη να παραχωρηθεί στο Δήμο ώστε η υπόσχεση της αντιπεριφέρειας και του αντιπεριφερειάρχη του Γιώργη του Γαβρίλη και η δική μας ότι θα είναι ασφαλής και επισκέψιμος μέχρι το καλοκαίρι να γίνει πραγματικότητα. Αυτά τα πράγματα κινούνται σε θετική κατεύθυνση, πρέπει να ολοκληρωθούν. Η Β' Πειραιάς, συνολικά ο Πειραιάς, έχει ανάγκη ακόμα και σε αυτές τις εποχές της κρίσης που οι άνθρωποι εξαθλιώνονται και υποφέρουν. Έχει ανάγκη από τέτοιες διεξόδους που εμείς αυτό το χώρο, σε αντίθεση με τους ιδιώτες που το λιμένονταν τα προηγούμενα χρόνια, θα το χρησιμοποιήσουμε και για την ανάπτυξη των πόλεων μας και για την διασφάλιση της ποιότητας ζωής των ανθρώπων της πόλης. Είναι μια σημαντική, νομίζω, επιτυχία το σημείο που βρισκόμαστε. Οφείλεται στους αγώνες δεκαετιών και αυτοί οι αγώνες μας συνεχίζουν, μας γεμίζουν με δύναμη και κουράγιο ώστε να συνεχίσουμε τον αγώνα μας, ώστε το λιμάνι του Πειραιά, από αυτό είναι από τα πανέμορφα κομμάτια του, αν και δεν έχει λιμενική δραστηριότητα, το λιμάνι του Πειραιά να μείνει στη χώρα, να μείνει στον έλεγχο και την ευθύνη του δημοσίου, για να μπορέσει πραγματικά αυτός ο τόπος να αναπτυχθεί και να αφήσει πίσω του αυτή την περίοδο της κρίσης και της ταλαιπωρίας. Δήμαρχε, βλέποντας το χώρο, ο οποίος είναι πραγματικά αριστουργηματικός, καταλαβαίνει κανείς γιατί αποτελεί τόσο μεγάλο φιλέτο και το υποφθαλμιούν διάφορες ιδιώτες. Εσείς, ως Δήμος, ως Δημοτική Αρχή, πώς σκέφτεστε να το εκμεταλλευτείτε? Λοιπόν, εγώ θα σας πω το άμεσο. Αυτός ο χώρος ήταν στα χέρια ιδιωτών τα τελευταία 19 χρόνια που δεν έχουμε βιομηχανίες. Βλέπετε πώς τον μετέτρεψαν. Κουφάρια, τα εργοστάσια των λοιπασμάτων, αυτά που βλέπουμε πίσω, έχουν γίνει κουφάρια, έχουν καταλυστευτεί από μηχανές, από το οτιδήποτε μεταλλικό υπήρχε. Ο ιδιώτης έδειξε την πρόθεσή του. Έτσι, δημιούργησε, όταν βρήκε έφορο έδαφος, ένα δηληστήριο στα 70 μέτρα από το τελευταίο σπίτι της πόλης. Εμείς λοιπόν τι λέμε? Ο χώρος, όπως θα δείτε, δεν είναι ασφαλής. Έτσι, θα δείτε ότι λείπουν ολόκληρα κομμάτια εδάφους. Εμείς λοιπόν λέμε το εξής. Στα χέρια του Δήμου αυτή η έκταση άμεσα μέχρι το Μάη θα είναι ασφαλής και επισκέψη. Θα γίνουν λοιπόν μικρές παρεμβάσεις από ένα χώρο, μια πεζοδρόμηση να μπορεί ο άνθρωπος να χαίρεται τη θάλασσα χωρίς να χρειάζεται να βάλει το χέρι στην τσέπη. Μια παιδική χαρά να μπορούν οι άνθρωποι να φέρουν τα παιδιά τους. Είμαστε προσγειωμένοι στην πραγματικότητα και φυσικά έχουμε μεγάλα σχέδια για το χώρο. Συνολικά για τα 640 στρέμματα. Μαζί με την αντιπεριφέρεια θα προκηρυχθεί αμέσως μετά την ψήφιση της τροπολογίας διεθνής αρχιτεκτονικός διαγωνισμός που θα αποτυπώνει την άποψη της πόλης για το πώς βλέπει το μέλλον της. Δέστε, είμαστε δίπλα στην κρουαζιέρα. Εκατομμύρια επιβάτες το χρόνο δεν μένουν στον Πειραιά. Δεν πρέπει να τους δώσουμε τη δυνατότητα να μείνουν. Ένα λοιπόν από τα κτίρια θα μπορούσε να φιλοξενήσει, να γίνει ένα μουσείο για τη σύγχρονη βιομηχανική ιστορία της χώρας. Πού, εδώ που δημιουργήθηκε, εδώ που γεννήθηκε. Ή ο χώρος δίπλα θα μπορούσε να στεγάσει, για παράδειγμα, σας λέω κάποιες ιδέες που είναι υλοποιήσιμες και είναι εύκολα και χρηματοδοτούμενες, να στεγάσει όλους τους συνοποιητικούς συνεταιρισμούς, παράδειγμα, της χώρας
ώστε ερχόμενος επισκέπτης στο λιμάνι του Πειραιά να φεύγει έχοντας και μια εικόνα από την παραγωγή αυτού του τόπου. Θα μπορούσε αυτός ο χώρος να στεγάσει δραστηριότητες. Για φανταστείτε το Πανεπιστήμιο του Πειραιά ασφιχτιά σε χώρους που δεν έχει. Φανταστείτε να δώσει την πόλη, να κάνει την πόλη Πανεπιστημίου πόλη. Επομένως, εμείς έχουμε ιδέες. Ιδέες που έχουν στο μυαλό τους το πώς θα αναπτυχθεί η περιοχή με μια διαφορά. Το όφελος αυτής της ανάπτυξης να επιστρέφει στους ανθρώπους που ζουν, κατοικούν και προσπαθούν να επιβιώσουν κάτω από δύσκολες συνθήκες. Ναι, εμείς στο μυαλό μας έχουμε ότι οι παρεμβάσεις μας πρέπει να δίνουν και εργασία. Εργασία όμως που να παίρνει υπόψη της τον άνθρωπο και τις ανάγκες του και να μην έχει σκλαβοπάζαρο όπως είναι δίπλα στην Κόσκο, σε μια περιοχή στο λιμάνι του Πειραιά που δεν μπορεί κάποιος Έλληνας πολίτης να μπει. Αυτή είναι η δική μας αντίληψη. Πρέπει να βοηθηθούμε να τελειώσει νομοθετικά αυτή η πρωτοβουλία, να παραχωρηθεί η έκταση στο Δήμο, ώστε να μπορούμε από αύριο να κάνουμε τα όνειρά μας πραγματικότητα κάτω από δύσκολες συνθήκες, αλλά θα τα κάνουμε. Πράγματι, αυτό το εργοστάσιο πίσω μας πραγματικά θα μπορούσε να γίνει μουσείο βιομηχανικό. Είναι έτσι. Και θέλει βέβαια λίγο προσοχή, γιατί είναι σε κατάσταση να γκρεμιστεί, ας πούμε, και είναι αμαρτία, δηλαδή αμαρτία για την ιστορία του. Αφέθηκε στα χέρια μιας εθνικής τράπεζας, δέστε, για την ιστορία. Αυτός ο χώρος πίσω μας άνοιξε στο Ίδρυμα Μποδοσάκη. Για χρέη στο ελληνικό δημόσιο, το Ίδρυμα Μποδοσάκη έδωσε αυτό το χώρο που ως τη δημόσια Εθνική Τράπεζα. Σήμερα η Εθνική Τράπεζα είναι ιδιωτική, συνεχίζει να κατέχει ένα χώρο κατά τη γνώμη μας, είναι ελέγξιμο αυτό. Παρ' όλα αυτά, πήρανε στα χέρια τους την ιστορία αυτού του τόπου. Ξέρετε, σε αυτό το εργοστάσιο, 3.000-3.500 άνθρωποι από τις γειτονικές περιοχές τους έβαζαν το δίλημα δουλειά, μεροκάματο ή υγεία δική σου και των ανθρώπων που αγαπάς. Και επέλεγαν οι άνθρωποι τη δουλειά γιατί δεν γινόταν αλλιώς. Αυτός ο χώρος λοιπόν που χτίστηκε έμεινε όρθιος για δεκαετίες, τροποδότησε την ελληνική οικονομία χάρη στον Ιδρώτα και την υγεία των ανθρώπων της πόλης, αφέθηκε να γίνει κουφάρι. Αυτό είναι έγκλημα. Και εμείς οφείλουμε να το επανορθώσουμε αυτό το έγκλημα. Έχουμε δύο δρόμους μπροστά μας. Ο ένας είναι ο δρόμος της συνεννόησης και ο άλλος είναι ο δρόμος πραγματικά της επιθετικής διεκδίκησης κάποιων πραγμάτων. Η περιφέρεια έχει ήδη στον προϋπολογισμό της 17,2 εκατομμύρια για απολωτρίωση κομματιού της έκτασης που φέρεται ότι κατέχει η Εθνική Τράπεζα και νομίζω ότι αυτός είναι ένας καλός λόγος να σεβαστεί η Εθνική Τράπεζα το χώρο τον οποίο κατέχει και να βρει τρόπους να τον αξιοποιήσει σε όφελος των ανθρώπων.